Άντρη Καραντώνη, τι κάνεις? Γεια σου, Θέμη. Τάσο Τρίφωνος. Θέμη Γιοργαντά. Ο Χαμπής, κυρίες και κύριοι. Είσαι καλά? Είμαι πάρα πολύ καλά. Σε καλωσορίζουμε στα Πάτρια Εδάφη. Είσαι έτοιμος? Είμαι πανέτοιμος. Είμαι. Δεν θα απαντήσω τίποτα. Θέλω να μου πεις αν έκανες τατουάζ στο σώμα σου μία τάκα της μαμάς. Τι να μαγειρέψω το μεσημέρι και θα είχα και απάντηση δική μου από κάτω που πέφτει. Θέλω να μου πεις ένα παιδικό τραγούδι το οποίο σε έχει στοιχιώσει. Baby shark, baby shark. Την πιο συχνή ερώτηση που σου έκανε η μαμά. Κλασικά. Ότι με παντρευτείς για μου. Άσε τώρα που είμαι νέα. Να προλάβω. Σεξ, φαγητό, ύπνος, βάλτε μου σε μια σωστή σειρά προτεραιότητας. Ύπνος, Ναι. φαγητό, σεξ. Παιδιά, εδώ στην Κύπρο τι έχετε πάθει? Έχεις νιώσει ποτέ μαμά για το κοινό σου, για τους followers σου? Ξεκάθαρα έχω νιώσει μαμά για τους followers μου, αλλά νιώθω ότι θέλουν να μου πούνε άις μας ήσυχο άις μας ήσυχο να τζουμηθούμε, ας πούμε. Είμαι αυτός που θα οργανώσει αυτούς που αμελούν πάντα, θα κανονίσει πράγματα. Σταμάτησε η μαμά σου να σε βλέπει σαν μωρό. Θα πρόσθετα τώρα το τι σημαίνει σταματήσει. Έχεις προσποιηθεί ποτέ ότι κοιμάσαι για να μην ασχοληθείς με τα παιδιά? Όταν κοιμούνται τα παιδιά, συνήθως κοιμάμαι πρώτη ή δίπλα τους και μετά κοιμούνται τα παιδιά. Η μεγαλύτερη γκάφα που έχει κάνει η μαμά σου στα social media και στην ουσία σε εξέθεσε. Τώρα είχα βάλει ένα βίντεο, βάζω βίντεο στο διαδίκτυο με τις παραστάσεις τέλος πάντων. Και έγραψε από κάτω ένας θείος μου τέλος πάντων. Χαρά λαμπέ μου, πότε θα έρθεις να σε δω, έχεις και θείο να δεις. Και ξεκατηνιάστηκε μαζί με το θείο γιατί να πει έτσι και αφού ούτε αυτός μαγειρεύει. Αν μπορούσες να αλλάξεις ένα πράγμα στη σχέση σου με τη μαμά σου, ποιο θα ήταν αυτό? Το να ήμουν πιο εκφραστικός. Πιο εκδηλωτικός στην αγάπη σου. Ναι. Δεν ήμουνα και λέω θα το φέρεις βαρέως όταν θα φύγει και ισχύει. Όταν ήμουν Ελλάδα, αυτό μου έλειπε πιο πολύ να ξέρεις. Οικεάν. Έλα μα, ο Θέμης Γιοργαντάς μου είπε να σου πω ότι σ' αγαπώ.